Και έπεσες κάτω με το κεφάλι, προσπαθώντας να κρυφτεί το μαύρο σου το χάλι. Εσύ είσαι ένα παλιό τσιράκι, ενώ εγώ μάγκα μου ένα δάμα στο τσακάλι. Προσπαθώντας πάντα σωστά να βρω την άκρη και να διαβώ το σκοτεινό μου μονοπάτι, για να αναδυθώ από το βυθό και να φτάσω όσο πιο ψηλά μπορώ. Ναι, μπορώ να δω τον κόσμο από τον ουρανό, κι άμα φτάσω πιο ψηλά μπορεί να εκραγώ. Γιατί εγώ έχω το δικό μου το Θεό, κι άμα δεν γουστάρεις που στη φύγε από εδώ. Γιατί εγώ έχω το δικό μου το ρυθμό και πάνω στα ραπ σου μου χοροπηδώ ρε. Μουνί χοροπηδώ και πάνω στα ραπ σου μουνί χοροπηδώ. Μες του ορίζοντα τα κύματα παρατήρησες κάτι, είδες το πτερίγιο του SRM γατάκι. Όσο το κοιτούσες ερχόνταν πιο κοντά σου, ετοιμάζοντας αγωνιά ρε να κλείσεις τα πλευρά σου. Όσο το αντίκρισες ερχόνταν κατά πάνω σου, πηδώντας χωνήρα τα δόντια μες στον ισοφάγο σου. Συνέχισε και έτρωγε μέχρι να χορτάσει, αφήνοντας το σώμα σου στον άδει ρε να φτάσει. Έχω τάση να διαλύω ό,τι με ενοχλεί και ό,τι ενοχλείται ρε κι αυτό θα διαλυθεί. Έχω τάση να τρώω ρε ό,τι μυρίζει αίμα, γι' αυτό κρύψε την πληγή σου και ειρηνεύει. Γραφαράζω και φτιάχνω τον πλάνο που γράφουν στίχους, αυτή είναι η άκρη μου, έτσι είμαι εγώ και μαθαίνω από τα λάθη μου. Το ραπ είναι τα πάντα ρε, το ραπ είναι η αγάπη μου. Μιλά μπροστά μου που και όχι πίσω από την πλάτη μου. Έφεση για σου το στο παιχνίδι του, το έχεις πλάκα πάλι με αυτό το χάλι. Μάθε μουσική ή κάνε ρε πιο κι. Το σεβασμό δεν έχεις οπότε μην προτρέχεις, με λίγο ταρακουνήμα έχασες το νόημα, οπότε μην μ' ακούς όταν τους οφθαλμούς έχεις πάντα κάτω και τα λαλά στο πιάτο. Δεν είμαι δικό σου ούτε εκπρόσωπό σου, είμαι τιμωρία για κάθε μαλακία που γράφεις στο χαρτί. Για αποδοχή, η μάσκα που φοράς σε πιάνει σε εμάς. Βλέπω την ψυχή σου, την αλήθινη μορφή σου, το χαμένο σου πνεύμα της άγνοιας στο γεύμα. Δεν είσαι μουσικός, μα είσαι φορτικός. Κουβαλάς παιδιά και ένα ψεύτικο χαμόγελο μέχρι τα αυτιά, μέχρι τα αυτιά. Μόνιμα μόνο μαχώνουμε κόλλημα, όλο να δώσουμε παίζεται πρόβλημα. Σκοτεινό σκότωμα, όποιον να πρότιμα, στη θάλασσα μέσα να πέσει για δόλωμα. Δεύτερο κουπλέ, απλά για το γάμο το. Δεν ήθελα εγώ να ξεφτυλίσω σόλο, γι' αυτό έσκασα με την ομάδα. Ήρθαμε εδώ να τα κάνουμε πουτάνα. Δεύτερη φορά κι εγώ μεγάλη σκάω πάλι. Δεύτερη χειρότερη και τρίτη στο κεφάλι. Σκέψη στο μυαλό μου τριγυρίζω σαν το ζάρι. Και τελικά καταλήγοντας σε ένα εξάρι. Πούτσο σπαλιαρό αυτό πρόσωπο σαν τον Άρη που μόλις πήρε μάγκα τη σκητάλη και τρέχετε να φτιαχτείτε από ξένη άκρη. Καταλήγοντας στα σταχναΐνες και το δάκρυ. Γι' αυτό κι εγώ φεύγω από εδώ και παίρνω μαζί το μικρόφωνο για να μην τρελαθώ. Ciao bro. Καλύτερη σύσταση και επίθεση, αντίθεση μπροστά σε κάθε κίνηση που κάνεις για εντύπωση. Βρισκόμενη σε σύγχυση όταν είμαι σε τρίγωση και το μυαλό μου λειτουργεί. Κάνοντας αποτύπωση, εκτιμήσεις απήχηση με τη δική σου μίμηση. Δημόσια ταπείνωση, νοητική κυρίευση. Ανύπαρκτη επίδραση μέσα στη διαφήμιση. Κάνοντας καταδίωξη το εμπόρευμα. Ναρκωτική υπόσταση στοιχών μέσα στην πρόταση. Παίρνω την κατανόηση πρωτού χαθώ στην όαση. Παίρνω την κατανόηση πρωτού χαθώ στην όαση. Λυτρώνοντας το είναι μου από την κάθε υπόταξη. Έχω το λόγο μου πάνω από το λόγο σου να ριζιλεύεσαι. Είναι ο στόχος σου, βρες ανθρώπου να φτιάξει δρόμο σου κάτω και τώρα γιατί είσαι μόνος σου. Είσαι μαλάκας και πρέπει να τρέπεσαι. Μιλάω που θα μάθω τα πέρασε πάντα να πράζει. Μα πρώτα σκέφτεσαι και τα μας σκέφτεσαι στους άλλους θα φαίνεσαι. έχω το χρέος να δίνω ραχθέος τώρα που γουστάρει και ο τελευταίος που μας ακούει. Πακούει, ποντάζεται, χάνεται, πιάζεται. Δεν να τελειώσει το μυαλό του έχει λιώσει από αυτό το κομμάτι. Η βάση γραμμάτη, ροκάρει στα ηχεία. Είναι ότι με μανία δίνουν πόνο μόνο. Δεν το μετανιώνω που έμπλεξα με αυτά. Μουσική και αγάπη βγάζω μέσα από τα σκατά που έχει κοινωνία που μου ασκεί τη βία και πίσω την ασκώ. Με τώρα από αυτό δεν κάνω την ουσία ποτέ με την καμία. Απλώς το battle παίζει όταν μπαίνει στη μέση. Ένας που λέει πως ξέρει και μου δίνει το χέρι. Μπροστά μου είναι φίλος, τον μύρισα σαν σκύλος. Ψόφος στον ρουφιάνο, τον θάβω και την κάνω.